Αναφορά στην Κρήτη και τους αιματοβαμμένους δρόμους της έκανε ο Πρωθυπουργός αλλά και ο Υφυπουργός Υποδομών και Μεταφορών Γιάννης Κεφαλογιάννης κατά την παρουσίαση του Εθνικού Σχεδίου Δράσης για την Οδική Ασφάλεια που περιλαμβάνει, όπως επισημάνθηκε, 7.000 σημεία σε όλη τη χώρα. Δεν θα πρέπει η ευαισθητοποίησή μας για τα θέματα της οδικής ασφάλειας να περιορίζεται στην εύλογη αλλά συνήθως βραχυπρόθεσμη αγανάκτηση που προκαλούν τροχαία ατυχήματα όταν αυτά συμβαίνουν και μονοπολούν τα φώτα της δημοσιότητας συνήθως για ελάχιστο χρονικό διάστημα. Εμείς τουλάχιστον και εγώ και ο Γιάννης το γνωρίζουμε αυτό πάρα πολύ καλά να συμβαίνει στην Κρήτη η οποία δυστυχώς έχει ιδιαίτερα επιβαρημένα στατιστικά στα ζητήματα της οδικής ασφάλειας. Αυτό το οποίο χρειαζόμαστε στη χώρα είναι αποτελεσματικές οριζόντιες πολιτικές. Αναφορά έγινε και στο βόρειο δικό άξονα της Κρήτης σε σχέση με το ότι το έργο έχει ήδη ξεμπλοκαριστεί, χωρίς όμως να δίνεται οποιαδήποτε νέα πληροφορία. Πέρα όλων των επιμέρους παρεμβάσεων στο υφιστάμενο οδικό δίκτυο, καθοριστικό ρόλο στο σχεδιασμό μας έχει και η ολοκλήρωση των οδικών δικτύων σε όλη τη χώρα. Από το Πάτρα Πύργος που ήδη ανέφερα, μέχρι τον Ε65, τον οποίο επισκέφτηκε ο Πρωθυπουργός αυτό το Σάββατο, από το ΒΟΑΚ στην Κρήτη, ίσως το μεγαλύτερο έργο υποδομής αυτοκινητοδρόμου σε όλη την Ευρώπη, μέχρι το Καλαμάτα Ριζόμυλος και από τις επεκτάσεις της Αττικής Οδού μέχρι το flyover στη Θεσσαλονίκη. Η στρατηγική, όπως εξήγησε ο Πρωθυπουργός, εστιάζει σε αξιόπιστα και ποιοτικά δεδομένα, καλά μελετημένο στρατηγικό σχέδιο με συγκεκριμένους στόχους και μετρήσιμα αποτελέσματα που θα το υλοποιεί ένα σταθερό σύστημα διακυβέρνησης, καλλιέργεια κυκλοφοριακής αγωγής μέσα από την εκπαίδευση και την επικοινωνία, αποτελεσματικό σύστημα επιβολής των κανόνων οδικής κυκλοφορίας και βελτίωση της ασφάλειας των υποδομών και των οχημάτων. Ένα όχημα το οποίο, για παράδειγμα, έχει λιγμένο κταίο ή φανούς οι οποίοι δεν λειτουργούν ή ενδεχομένως ένα σπασμένο καθρέφτη, τότε η τιμωρία θα είναι στο όχημα. Για παράδειγμα, με την αφαίρεση των στοιχείων του αυτοκινήτου. Όταν η οδηγική συμπεριφορά είναι υπεύθυνη για την παράβαση, τότε αυτός ο οποίος θα τιμωρείται θα είναι ο οδηγός. Αυτό που έχει τεθεί σε προτεραιότητα είναι η ασφάλεια στους δρόμους και οι επεμβάσεις βελτίωσης σε 7.000 επικίνδυνα σημεία σε ολόκληρη τη χώρα. Το σχέδιό μας βασίζεται σε ένα τετράπτυχο οδικής ασφάλειας. Θέλουμε ασφαλείς δρόμους, θέλουμε υπεύθυνους οδηγούς, θέλουμε να έχουμε κυκλοφοριακή παιδεία και θέλουμε να έχουμε δίκαιους κανόνες για όλους. Στις προθέσεις της κυβέρνησης, εκτός από τα έργα, είναι να δημιουργηθεί ένα νέο σύστημα εκπαίδευσης και εξέτασης υποψήφιων οδηγών, να δοθούν κίνητρα για την ανανέωση του στόλου των γιοταχή, αλλά και αναθεώρηση του κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Η ελληνική κοινωνία είναι συνολικά όριμη να κάνει και αυτό το μεγάλο άλμα αλλαγών συμπεριφοράς, συνεπικορούμενη πια από ένα οργανωμένο, πολυεπίπεδο σχέδιο βελτίωσης της οδικής ασφάλειας, το οποίο είμαι απολύτως σίγουρος ότι όταν θα έρθει η ώρα να το αξιολογήσουμε, θα έχει φέρει μετρήσιμα αποτελέσματα ως προς τη σημαντική βελτίωση των στατιστικών δικτών στη χώρα μας σε αυτό το δίκτυο.